Θα κάνουμε τώρα μαζί μια σύνδεση, να δείτε έναν υπέροχο κύριο. Είναι ο κύριος Παύλος Δρόσος, είναι ο ιδρυτής της Πανδρόσια, είναι η μεγαλύτερη φάρμα αλόης στο Αιγαίο, στην ΚΟ. Γεια σας, καλημέρα κύριε Δρόσο. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Και κυρία δίπλα, συγγνώμη γιατί... Κυρία Δήμητρα Ζαχαρίου, κυρία Δήμητρα Ζαχαρίου. Την καλημερίζουμε και καλημέρα. Είστε καλά. Καλημέρα και σε εσάς. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, πώς σας ήρθε να κάνετε φάρμα αλόης στην ΚΟ? Ήταν μια περίοδο που, εν πάση περιπτώσει, παρέδιδα τα ενία στα παιδιά για την επαγγελματική μου καριέρα που είχα. Μάλιστα. Και ήθελα να ασχοληθώ με το χτήμα, με φυτεία. Γιατί επιλέξατε την αλόη? Είδα και επέλεξα ένα φυτό το οποίο είναι πολύ δυνατό, είναι πολύ θεραπευτικό, έχει θεραπευτικές ιδιότητες κτλ. Και είπα να ασχοληθώ με αυτό. Έχουμε ένα χτήμα 100 στρέμματα σε μια περιοχή σε Natura, σε έναν λόφο τον οποίο δεν τον επηρεάζουν άλλα φυτά και λιπάσματα χημικά κτλ. Φύτεψα κάποια φυτά, είδα ότι ευδοκιμούν και από εκεί άρχισε η ιστορία. Κυρία Ζαχαρίου, τώρα για πείτε μας. Μέσα σε 2 λεπτά δεν μπορώ να σας πω. Όντως, που να μας πείτε όλη την ιστορία σας εννοείται. Την ιστορία όλης της καλλιέργειας αυτής που κράτησε 10 χρόνια. Είναι εντυπωσιακό πάντως πρέπει να πούμε. Και μπράβο σας γιατί βλέπουμε εικόνες και είναι... Κυρία Ζαχαρίου, πού χρησιμοποιούμε την αλόη και πού τη στέλνετε? Η αλόη έχει πάρα πολλές ιδιότητες. Έχει ευεργετικές ιδιότητες για τον οργανισμό μας και εσωτερικά και εξωτερικά. Εμείς έχουμε δημιουργήσει μία σειρά προϊόντων περιποίησης σώματος και προσώπου και ένα συμπλήρωμα διατροφής. Ουσιαστικά ενισχύει το νοσοποιητικό του οργανισμού μας, βοηθάει στη μείωση της χολυστερίνης, ενεργοποιεί το μεταβολισμό μας. Και έχει και πάρα πολύ καλές ενυδατικές ιδιότητες. Είναι πάρα πολύ απορροφητική από το δέρμα, επουλώνει οποιαδήποτε πληγή μπορεί να έχει το δέρμα. Οπότε χρησιμοποιήσαμε εμείς τη βιολογική αλόη, η οποία είναι δικής μας καλλιέργειας, και άλλα υποκρατικά βότανα εδώ στην ΚΟ. Όπως είπε και ο κύριος Παύλος, σε περιοχή Natura 2000, είναι προστατευόμενη περιοχή, δεν χρησιμοποιούμε καθόλου φυτοφάρμακα, καθόλου λιπάσματα. Το μόνο που χρησιμοποιούμε είναι μικροοργανισμούς EM, οι οποίοι ουσιαστικά βοηθούν το νοσοποιητικό του φυτού και διάφορες έξυπνες καλλιεργητικές τεχνικές. Είστε για να σας κάνουμε ντοκιμαντέρ, μου φαίνεται. Καλημερίζουμε, να είστε καλά, συγχαρητήρια. Καλή συνέχεια, μπράβο να είστε σας. καλά, συγχαρητήρια.